Καλώς ήλθατε σε ακόμη ένα βιντεάκι μου. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα είναι Δευτέρα 14 Αυγούστου. Αύριο είναι 15 Αύγουστος. Σήμερα το μενού, σηκώθηκα το πρωί, έχω κάνει όλες τις δουλειές. Και τώρα, μιας και σήμερα θα πάω στο σούπερ μάρκετ, είναι όμως πρωτού πάω στο σούπερ μάρκετ λίγο να καθαρίσω το ψυγείο μέσα, μιας που έχει αδειάσει. Οπότε πάμε να το κάνουμε αυτό. Α, και πρωτού ξεκινήσω για τις δουλειές, όχι στο προηγούμενο, στο πιο προηγούμενο βιντεάκι που ανέβασα. Ευχαριστώ όλους για τα σχόλιά σας και για τα αρνητικά αλλά και για τα θετικά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αναρωτιέμαι ότι υπάρχει τέτοιου είδους ανθρώπων τέρατα. Έχω μείνει με το στόμα ανοιχτό πραγματικά το πώς ένας άνθρωπος σκέφτεται έτσι για τον συνάνθρωπό του. Δεν ξέρω, έχω μείνει πραγματικά έχω μείνει παγωτό που λένε. Υπάρχουν τέτοιοι είδη ανθρωποτεράτων. Ο Θεός να τους συγχωρέσει. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν θα μακρηγορήσω. Άλλωστε ξέρετε που με αυτά τα σχόλια εγώ, με αυτές τις κουβέντες, με αυτά τα λόγια δεν στεναχωριέμαι. Απλώς στεναχωριέμαι για το σκεπτικό τους. Άλλωστε το έχω πει και στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Για το σκεπτικό αυτών των τερατοανθρώπων. Αυτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να καθαρίσουμε το ψυγείο και τα πούμε. Έτοιμο και το ψυγείο ωραιότατο καθαρό, μόνο αυτό έκανα γιατί από εδώ μεριά είναι καθαρά, δηλαδή αυτά εδώ ήταν πιο πολύ βρώμικα, αυτά εδώ τα κάτω. Κοιτάξτε παιδιά τον ήχη πως, τι όμορφο που είναι. Κάνουμε και ένα σούπερ μάρκετ, μια που σε ζητάει και το κοινό σου. Εσένα. Για να δούμε τι θα πάρουμε. Έχω κοινό. Έχεις κοινό και μεγάλο κιόλας κοινό έχεις. Απέκτησα. Να το ξέρεις, απέκτησες κοινό μέχρι και την Αυστραλία και την Αμερική σε βλέπουν. Μαμέ. Μέχρι εκεί πήγε η χάρη σου. Να το ξέρεις. Είδες τι άντρα έχεις. Είδες τι άντρα έχω. Εμφανίσιμο. Και εμφανίσιμο και ό,τι θες. Καρπούζι. Έχουμε, πάρουμε καν καρπούζι. Πόσο? 49. Όχι πολύ μεγάλο ρε Γιάννη. Να εκείνο εκεί. Αυτό καλέ μεγάλο είναι. Μπρε μεγάλο είναι. Αυτό καλύτερα πάρε. Θες εκείνο. Άντε σήμερα θα σε αφήσω να διαλέξεις εσύ γεννήσει. Γιατί είμαι μέγερα εγώ.
Έτσι λένε. Μέγερα είναι. Ναι, είμαι βέβαια. Α, και από εδώ έχει. Όχι, είναι πολύ μεγάλο. Α, πατατούλες να πάρουμε. Να πάρουμε πατάτες. Πόσο είναι? Α, 89. Πάρε. Πάρε, γιατί την Τετάρτη δεν θα είναι στη λαϊκή. Να, εκεί. Δες και από κάτω, Για να δω. Καλή φαίνεται. Και από κάτω. Κάτσε εντός το καρότσιλο σου. Να, εκεί μέσα έχει βάλει. Να βάλεις εσύ, ωραία, καλή φαίνεται. Α, ωραία. Γέμισε 2 τσάντες. Δεν κρατάμε πολύ αυτά. Άντε, σκλάβε, βάζει. Το κοινό μου βρέχει δίκαια. Ναι, βέβαια. Βάζει τώρα. Και να σε πει κάτι είδε. Κάτι είδε, έτσι. Το οποίο δεν μπορώ εγώ να το πω. Έτσι, μπράβο. Την έχει τυφλώσει ο έρωτας. Σε έχει τυφλώσει ο έρωτας, βέβαια. Δεν μπορείς να δεις καθαρά ότι είμαι μία μέγερα. Βλέπει ένας τρίτος. Μία μέγερα ότι είμαι, τα βλέπει ένας τρίτος. Έτσι. Συμφωνείτε, κοινό μου? Έτσι. Οι κυριούλες αυτές έτσι λένε. Ότι δεν σε αφήνουν να πάρεις ανάσα, λέει. Θα γεμίσουμε ακόμα μία. Πάρουμε ακόμα μια. Πηγαίνεις ακόμα η λίγη. Είδες τι μάτι έχουνε. Είδες τι κοινό έχουν. Είδες. Έτσι ο έρωτας έχει τυφλώσει. Ο έρωτας. Αυτή εδώ δεν είναι καλή. Έτσι, μπράβο, θα με έλεγες, μια. Εντάξει, φτάνει. Όχι, όποτε θες εσύ. Όποτε θες εσύ. Άντε, ο άντρας του σπιτιού. Είσαι ο άντρας του σπιτιού. Έτσι. Πάμε τώρα ευθεία. Τι λες, έχεις δει στο TikTok πώς γίνεται τα λουκάνικα? Συχάθηκα. Ναι, και βάζουν και χρώμα. Όχι κόκαλα, έτσι πως τα κάνουν. Τι δεν σ' άρεσε? Συχάθηκα. Έλα λίγο και ένα τραχανάκι λίγο για την κόρη μου. Έλα Γιάννη. Τι είναι αυτά, πατόμουρα είναι. 3 ευρώ, πατόμουρα. Βέβαια, τι νομίζεις, είναι τζάμπα. Και πόσο είχε αυτό? 3 ευρώ αυτό το... 3 ευρώ αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά θα με θυμηθεί τα παλιά τα χρόνια που τρώγαμε στο χωριό. Πάρε. Όχι, δεν πάρε. Μύρτιλα, 2 ευρώ τα μύρτιλα. Το κοινό σου πόσο μέγερα είσαι? Α, πόση μέγερα είμαι. Με πει το κοινό μου. Βλέπετε κοινό. Σας φοβήθηκε και ο άντρας μου. Θέλω να πάρω και δεν θέλω. Φοβήθηκε και ο άντρας μου. Καφεδάκι. Α, να τα έχει ανάμεικτους ξύδους καρπούστες. Αντί για καρύδια. Ναι, έχει απ' όλα. Δεν σ' αρέσουν? Εντάξει. Εντάξει. Α, αυτό είναι κάσιους και γκράμπερι. Ναι. Και αυτό προσφορά το έχει. Α,
Σταφί, κράμπερι, καλό είναι το κράμπερι. Ιδιαιτεροποιητικό. Μίσο την ταμπλάση. Μίσο την ταμπλάση. Τι ταμπλάση. Τσάι έχεις? Δεν έχεις πει? Δεν θα πάρεις να σου πω. Ότι είδαμε. Μπράβο, τρως. Τι λες μωρέ? Μ' άρεσε να ξέρεις τι δεν μ' άρεσε. Κάτσε ρε. Προχώρω. Κουσκούς πήγες. Ναι, κουσκούς και τραχανά. Ποιο? Το Big Bear. Πάμε κάτι άλλο. Κοίτα εδώ τι έχει. Έχει βιολάντα με γεμιστά, με τέτοια. Φυστικό βούτυρο. Κρέμα ταχίνι. Δεν θες? Α, έχει τα αυτά. Φορές του Αχιλλέα. Τα πτύμπουρ, τα πτύμπερ. Να τον παίρνω πτύμπερ. Να τον πήρα τέτοια βρε. Τέτοια θα πάρεις? Τέτοια. Ρόξ και τουλούμπες και μουλούμπες. Αυτό. Να δούμε και εδώ και το ψυγείο. Ναι, αυτό. Πολύ ωραίο. Α, έχει και με κασέρι, θες? Καυτερό. Όχι, όχι, όχι. Πάρουμε να κάνουμε καμιά... Όχι, όχι, όχι. Μ' αρέσει. Δεν είναι ωραίο ρε Γιάννη. Είναι 79. Αποτελείγουν αυτά. 19 δεκάτο, 19 δεκάτο. Έλα Γιάννη, πάρε αυτό. Ωχ, Παναγία μου. Τι είδα. Πω ρε, 2,19. Κεφίρ βουβαλίνο. Βουβαλίσιο. Πάρε, δοκίμασε. Ξέρεις τι ωραία πρέπει να είναι? Βουβάλι. Βουβάλι είναι παχύδα. Παχύδα. Γιατί δεν το παίρνεις? Δεν το μετάνιωξες. Ένα βούτυρο. Τι? Δεν υπάρχει αυτά. Καλύτερα βούτυρο. Αυτό γίνεται με λάδι τέτοιο. Ναι ρε Γιάννη. Και τι είναι υγιεινό? Τίποτα δεν είναι υγιεινό. Δεν είναι υγιεινό. Ένα μισό κιλό πάρε. Πώς είχες πάρει την άλλη φορά? Αυτό δεν είναι όμως τόσο. Αυτό είναι κιλό αγόρι μου. Αυτό είναι κιλό. Ναι, μισό. 500 γραμμάρια.
Αυτά που προεχειλιάζουν. Άντε και θα φέρει και το κοινό σου. Θα φέρει και το κοινό σου. Γιατί? Πήρε κιλό. Και αυτά εδώ είναι. Τι λες, καλά, αυτά είναι με... που είναι για, πώς το λένε, για πολυστερίνη και τέτοια, άσε που δεν έχουμε τέτοια πράγματα, αλλά... Πολυστερίνες. Να, 3 ευρώ, Ιρλανδία, στο Όχι, είναι 1,78. Αυτό είναι το κιλό, είναι 12 ευρώ. Όχι, βρε, αυτό, να το, εδώ κάτω, αυτό είναι. Α, καλή τιμή. Και έχουμε και ένα. Είναι βούτυρο καθαρό. Είναι βούτυρο καθαρό, ναι. Να πάρω και ένα πιο μετάρι για αντί να πιούμε ένα δροσιστικό. Όχι, εγώ δεν θέλω Αριάννη. Το άλλο πήρε, αυτό είναι... Το μπλε είχες πάρει. Αυτό τι είναι, διέτης? Ναι, 1,5 λιπαρά είναι αυτό. Να κάνεις δίαιτα. Να σε κάνω και δίαιτα. Το μπλε είναι 1,5 είναι το μπλε. Ναι. Αυτό με πόσο είναι? Α, αυτό είναι... Άρα και αυτό με 1,5 λιπαρά. Κάτσε, αυτό είδες το πως είναι αυτό. Αγελάδος. Αγελάδος και εκείνη τι είναι? Είναι Αγελάδος. Σίγουρα. Αλλά για ποιο λόγο? Τι λες μου? Κεφίρ, Αριάννη. Είναι Αριάννη. Αριάννη και εκείνο είναι κεφίρ. Αυτή είναι η διαφορά σου. Δεν ξέρεις να διαβάζεις. Ας πάρουμε κεφίρ. Δεν ξέρεις να διαβάζεις. Δεν είναι διαφορά. Ένα πάρε, 50 πήρες. Όχι βρε, εγώ να δροσιστώ θέλω κάτι. Καίγομαι. Καίγομαι. Καίγομαι για σένα. Βέβαια. Για σένα. Τι? Αυτό τι είναι? Α, μήπως έχει καλώδια για τους φορείς το... Α, για iPhone είναι. Ποιο? Τις καρέκλες. Τις καρέκλες. Τις δύο. Δεν βρε και εσύ. Να παραγγείλουμε και εκείνη απ' έξω να γίνουν ωραίες καρέκλες. Και τι χρώμα θα το βάψεις, μαύρα? Αυτό είναι μαύρο, κόκκινο. Κόκκινες καρέκλες, δεν Γιάννη, σοβαρός είσαι. Ξύλινο. Ξύλινο δεν είναι. Δεν, 3 ευρώ είναι, αλλά δεν... Βλακία θα φαίνεται. Έτσι δεν είναι? Μαύρο δεν θα δεις. Μαύρο, βάλε μαύρο. Βάλε μαύρο, θες. Πράσινο έχει. Όχι ρε πράσινο. Πάρε μαύρο, θες. Αυτά ή δεν έχει. Μα δεν θα φαίνεται ωραίο. Αντισκουρικό. Γιάννη, θες να πάρουμε άλλο που είχαμε πάρει προχθές? Κοτόπουλο. Δεν σ' άρεσε? Ωραίο ήταν, ρε. Πέντε ευρώ, αλλά δεν έχει... Με κρεμμύδι το έπαιρνα εγώ. Πάρε ένα. Πάρε ένα. 12. Ναι, έχω, πάρε ένα να βρεις. Είναι ωραίο. Πάρε. Και ψωμί του τόστ. Σαν μπαγιάτικα μου φέρνουν, παιδιά. Δεν είναι πολύ μαλακά.
Πάρουμε αυτό του Παπαδοπούλου. Αυτά πιο μαλακά είναι. Ωραίο είναι και αυτό. Πάρουμε ένα-ένα. Σαν σκληρά δεν τα βλέπω. Πάρε ένα και ένα. Όχι μωρέ, τόσο πολύ σ' αρέσει. Ζαχαρούχο γάλα, τρελαίνεται για το ζαχαρούχο γάλα. Άιντε. Άιντε, άιντε. Σαλονίκη. Ναι, και αυτό κοίταξε και εγώ γυαλάδι, αλλά δεν έχει. Έχει Γιάννη, 8,59. Πάρουμε. Ναι. Πάρε ένα. Ναι. Όχι. Λιέλαιο. Ναι, μόνο καλαμπόκι. Τέτοιο έχει, λιέλαιο. Το είναι τρικολόρ. Πάσκου σερβούλα. Μακαρόνια έχουν αυτές, το είδες. Πικάντικες, δίπλα είναι πικάντικες. Ξέρω εγώ, εσύ τις τρως. Μακαρόνια έχουμε, νομίζω έχουμε. Φέρανε το σκύλο. Αλλά είναι μόνο πρώτα. Πώς και έτσι να τα πω το σκύλο. Έτοιμος. Πάρω τον Νικολάκη ένα τέτοιο. Μασχάλος. 3€. Πάρω ένα τέτοιο για τον Νικολάκη. Με τις μασκάλες. Μυρίζουν βέβαια τώρα. Τι μεγάλος. Αφρόλο. Γυναικεία είναι. Κοίτα. Κρεβάτι. Σώμενο στρώμα. Στρώμα είναι ρε Γιάννη. Να ξαπλώνεις, να χαλαρώνεις, να κάνεις ό,τι θέλεις. Ναι, ό,τι θέλεις. Σε βάλουν να κοιμηθείς κάτω. Τιμωρία. Σε βάλουν να κοιμηθείς κάτω, τιμωρία. Άντε, κύριε, πολύ έγινες. Ωραία, 40€. 40€. Να δίνεις παίρνεις. Ακριβώς.
Κάτσε να πάμε και μια τέτοια. Το έχει προσφορά το χαρτί. Μήπως έχει. Να δω τι έχει εδώ. Βάλ τα όρθια κάπου. Αφρόλουτρο έχουμε πολλά. Βάλ τα όρθια κάπου. Για να δω. Επίσης πολύ καλή τιμή και τα μωρομάντιλα. Έλα Γιάννη. Έλα εδώ ρε παιδί μου. Φεύγεις που πας. Πήρα μία κολόνια για την κόρη μου. Μα πάει να αυτό βρε νερό, το είδα σε βίντεο, δεν κάνει. Στο YouTube το είδα, μα δεν κάνει, είναι νερό, δεν αξίζει. Βέβαια. Πάρουμε ένα, να. Αυτό εδώ που παίρνω και τελείωσε. Αυτό εδώ και είναι super 95 λεπτά και είναι super. Τώρα πάλι θα ξεκινήσω, θα βάζω το ίδιο πιάτο. Αν δεν έχεις, πάρω κομμάτι. Βρε, ένα καλό είναι, φτάνει, βάλω και αυτό της κόρης μου. Κολονίτσα. Κολονίτσα το κορίτσι μου. Ανά 4,64 το έχει αυτό. 1000 ml. Πάρε ένα τέτοιο και το έχεις. Και αυτό το μικρό το έχει 3,59. Άρα αυτό συμφέρει. Και τελείωσε χωρίς. Επίσης να πάρουμε και ένα τέτοιο. Για τα ρούχα μας. Τι να πάρεις και τι να ξεπάρεις. Όλα πανάκια. Ο κόσμος το φτηνό κοιτάει. Πάρουμε αυτό, το έχουμε ξαναπάρει. Ορίστε. Τα οικονομικά κοιτάει ο κόσμος να πάρει. Έλα. Τι. Τι να Στουγκαράκι. Έχουμε στουγκαράκι. Έχουμε. Τι λες καλέ, έχω εύκολο. Να δούμε κανένα που πάει τα παιδιά. Δύο θα πάρεις. Ποιος το κακό μαθαίνει τα παιδιά. Πόσα παιδιά έχεις? Βράσα πόσα παιδιά έχω. Δύο θα πάρεις και απ' τα άλλα. Ναι, πάρα από ένα. Να φάει πάρτι σου. Μπράιντε. Μπράιντε. Άλλη. Τι είναι αυτό? Λευκό. Νεράικα και μικρά θέλω. Όχι τέτοια. Δίκο θα πάρεις. Μικρά θέλω. Ναι, πάρε με. Α, έχει προσφορά και αυτό. Πάρουμε και ένα σπανακόριζο. Ναι, ρε, έτοιμο. Ναι. Έτοιμο.
Πάρουμε αυτά τα παγωτά. 12 είναι. Και όχι άλλο. Τι λες? Πάρε αυτά. Αυτό τι είναι, πίτσα πιπερόνι. Θες τέτοια? Ναι, και πιπερόνι και όχι. Δεν ξέρω. Πίτσα πιπερόνι. Θέλεις? Ή δεν θέλεις? Ναι. Πάρε μια. Πόσο είναι, 3 κομμάτια? 2 και μία δώρο. 3 κομμάτια. 3. Πόσο είναι? Στα 69. 7,69 ρε Γιάννη. Το κιλό είναι τόσο. Θα με τρελάνε αυτούς. Θέλεις γυαλιά να βάλεις, να ξέρεις. Θα πάρουμε. Πρέπει να πας να πάρεις γυαλιά. Δεν βλέπεις. Οπωσδήποτε. Να τα έχει και σε προσφορά. Αυτά είναι... Αν αυτά που αρέσει την κόρη σου. Γέμιση. Πάλι θα φύγει τα 250. Στο νερό. Να, διπλό είναι. Θα πάρεις? Το ίδιο με την πίτσα πέφτει. Μια χαρά, μια χαρά. Φτάνει, φτάνει. Έχουμε. Να, ποιο γκάδο. Να, προσφορά τέτοια τα σάντουιτς. Α, και με τέτοιο, άδω να πάρω 2. Ωραία. Αυτό βάζουμε στην κουζίνα. Τις πάρουμε σκούρα χρώματα, έλες. Πόσο είναι 5 λίτρα. Σακούλες σκουρινότου. 3. Κάνει για 3. Πάρε 3, να βρεις σκούτι. Πόσο μεγάλα είναι? Όχι για το μπάνιο. Ναι, σαν το μπάνιο είναι και εκείνο που έχουμε. Ας αυτό. 2 φτάνουν, αλλά έχω κι άλλο. Πάρτε τώρα που είναι προσφορά. Καλά είναι. Τι έχεις να δηλώσεις μετά την πληρωμή? Είμαστε λίγο πιο κάτω από την προηγούμενη φορά. Πόσο πιο κάτω? Στο 5 ευρώ? στο δεκάρικο. Α, στο δεκάρικο? Α, ναι, καλά λες. Μάλιστα. Άντε παλίδες, τι κονόμα σου βγήκα. Άμα φτάσει κανένα 300, εκεί θα πάω. Άντε εγκεφαλικό, Μια φορά φτάσαμε όμως. Μια φορά φτάσαμε όμως. 300, τα Χριστούγεννα, τόσο. Για μας είναι φυσιολογικά ψώνια. Φυσιολογικά. Έτσι, μπράβο. Έτσι να σ' ακούω θέλω. Έτσι να σ' ακούω θέλω, μπράβο. Ναι, τι σε πω. Είτε το ζαφύρι για άντρα. Ναι. Ποιος θα φορτώσει τώρα όλα αυτά στις τσάντες? Άντε φώναξε τη γειτόνισσα, πάω να κάτσω εγώ μέσα γιατί είμαι κιουρία. Εγώ είμαι κιουρία, αφεντική. Τα ψώνια, εδώ θα σας αποχαιρετήσω, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γιατί θα πούμε... Αν προκύψει κανένα νέα. Αν προκύψει κανένα νέα, όπως λέει και ο συζυγούλης. Όπως λέει και ο άντρας του σπιτιού. Εσύ για να έχεις να κάνεις μια δήλωση. Κολόνα του σπιτιού. Κολόνα του σπιτιού, βέβαια. Τι έγινε εδώ, τράκα έγινε. Τράκα έγινε, μάλιστα. Έφαγε τον άνθρωπο. Έχεις να πεις κάτι εσύ στο κοινό σου? Ό,τι να πω, το είπα. Ό,τι να κάνω, το έκανα.
Μάλιστα. Τι να πω άλλο. Οπότε, πολλά φιλάκια.